31 Ιουλίου, 6 το πρωί στο δρόμο. Αφήνω πίσω την Αθήνα και βάζω πλώρη για Τουρκία. Πρώτος σταθμός, η Κεσάνη. 890 χιλιόμετρα πάνω στο GS, που μοιάζει με βαλίτσα σε 2 ρόδες. Μια διαδρομή έτσι, για ζέσταμα. Αφού τις επόμενες 2 μέρες με περιμένουν πάνω από 1000 χιλιόμετρα την ημέρα. Πρώτος καφέ στο Καπανδρίτη, ένας extra large φρέντο. Οι επόμενες στάσεις, σε όποιο πάρκινγκ ή όπου είχε λίγο ίσκιο. Από τις γερμανικές προδιαγραφές δρόμων, κρατήσαμε ότι το πάρκινγκ δεν χρειάζεται τίποτα για να κάνει λίγο σκιά. Αποτέλεσμα, ο καφές με έβγαλε μέχρι την Καβάλα. Το μόνο ατελείωτο, τα διόδια. Πάρα πολλά διόδια. Οι ακριβότερες μέρες του ταξιδιού ήταν η πρώτη και η τελευταία. Το κόστος για βενζίνη και διόδια στην Ελλάδα ήταν σχεδόν διπλάσιο από όλες τις άλλες μέρες. Μια σύντομη στάση στην Αλεξανδρούπολη για λεφτά και προμήθειες. Λίγο πριν τα σύνορα κατάφερα να χαθώ για λίγο. Το κλασικό μπάχαλο. Το GPS έλεγε δεξιά, οι ταμπέλες αριστερά. Τελικά βγήκα στα σύνορα για να αντικρίσω μια ουρά 10 χιλιόμετρων από ακινητοποιημένα αυτοκίνητα. Many hours later. Πώς πήγε η υπόθεση, μπαίνω σε αυτό το ξενοδοχείο. Φιντάνογλου. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, 3.000 λίρες. Αυτό είναι το δωμάτιο, το χόμπι το δωμάτιο. Των 75-85 ευρώ. Εντάξει φίλε, οι Τούρκοι είναι όπου σε πιάσουν πραγματικά, όμως πάντα ήτανε. Αλλά έχουν ξεφύγει. Λοιπόν, εντάξει. Όσο είναι το δωμάτιο είναι και το μπάνιο. Let's get out of here.